πριν από το ξεκίνημα του Moto Grand Prix του Τέξας, πήγαμε στο βουνό για μια βόλτα με μια πολύ γρήγορη μοτοσικλέτα. Μια Hayabusa 1300 κυβικών. Στην παρέα μας βρέθηκε ξαφνικά και μια άλλη μοτοσικλέτα 1000 κυβικών. Μια GSXR 1000. Έτσι αποφασίσαμε να κάνουμε μερικές στροφές με ασφάλεια, αλλά και με μερικά αλληλοπροσπεράσματα. Χωρίς να ξέρουμε ποιος είναι ο οδηγός της άλλης μοτοσικλέτας. Η βόλτα στο βουνό κρύβει καμιά φορά και εκπλήξεις. Ο εξοπλισμός ασφαλείας είναι πάντα απαραίτητος, κράνη, μπουφάν, μπότες. Μιας και αυτές οι σύγχρονες super sport και super bike μοτοσικλέτες έχουν αποδόσεις 200 ύπων, εκπληκτικά φρένα και πιάνουν και εκπληκτικές ταχύτητες. Μπορούν και ξεπερνούν τα 300 χιλιόμετρα την ώρα. Αλλά ας δούμε ποιος ήταν στην άλλη μοτοσικλέτα η παρέα μας στην όμορφη αυτή βόλτα. Είναι ένας διάσημος Έλληνας οδηγός. Πάμε να συζητήσουμε μαζί του. Γεια σας. Σε λίγο θα συνδεθούμε με την πίστα Austin του Τέξας για να παρακολουθήσουμε τον δεύτερο αγώνα της χρονιάς για το MotoGP του 2015. Προηγουμένως, όπως είδατε, πήγαμε μια ωραία βόλτα. Και ποιον συναντήσαμε? Τον πολυπρωταθλητή Ελλάδας, τον Σάκη Σκούρτα. Σάκη, ιδιαίτερη τιμή που βρεθήκαμε στο βουνό και οδηγήσαμε μαζί. Ιδιαίτερη τιμή που σε έχουμε και σήμερα εδώ στην εκπομπή να μας πεις λίγα πράγματα για το πώς βλέπεις το MotoGP φέτος. Πώς είδες τον πρώτο αγώνα της χρονιάς? Έκπληκτος. Ήταν από τους πιο δυνατούς αγώνες που έχω δει τα τελευταία χρόνια. Από την πρώτη στιγμή, όταν είδα τον τρόπο που εκκινεί το Ρώση, είπα στην παρέα μου: παιδιά, μην σας φανεί καθόλου περίεργο. Μπορεί να περάσει μπροστά. Χαμογελάσανε, αλλά βέβαια το είπα και με τη σιγουριά ότι είδα το Μαρκέθ να κάνει την έξοδο, έτσι. Και ήταν ο αγώνας που πρώτη φορά δηλαδή είδα όλους τους ανθρώπους γύρω μου όλοι να πετάγονται, όλοι να σφίγγονται, όλοι να κρατάνε τα τραπέζια, να κρατάνε τα ποτήρια με δυνατά. Το ίδιο και εγώ βέβαια. Έχει ακόμα μάλλον πάρα πολλά να μας πει ο Ντόκτορ. Έχει πάρα πολλά. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι και ο πολυπρωταθλητής Ελλάδας είναι ένας οπαδός του Βαλεντίνο Ρώση, ή νομίζω ότι δεν έχεις κάποιον αγαπημένο οδηγό ιδιαίτερα, αλλά σίγουρα έχεις μια εκτίμηση για το Ρώση? Σαφώς είναι ο άνθρωπος που τον έχω θαυμάσει. Τώρα βέβαια η δική μου ηλικία με τη δική του ενεργά δεν ταιριάζει καθόλου. Τα προηγούμενα χρόνια, όπως έχω δηλώσει πολλές φορές, εγώ είχα ένα πρότυπο, ήταν ο Έντι Λόνσον. Στη συνέχεια ο Σβάντς, για την τρέλα του, το πείσμα του, το κουράγιο του και όλα αυτά. Και πολύ περισσότερο τώρα το Ρώση σε αυτή τη γενιά που πραγματικά αγκαλιάζει όλους τους ανθρώπους. Δεν νομίζω αυτός ο άνθρωπος με τόσο χαμόγελο και τόση αγάπη και τόσο χιούμορ. Ακόμα να τερματίζει στο νήμα και να είναι δικός του αγώνας, να ξέρουμε ότι είναι δικός του και να λέμε γάμο το, γιατί δεν κέρδισε αυτός. Πάλι βλέπεις ότι χαμογελάει, αγκαλιάζει τους φίλους του, τους φυλάει. Είναι τρομερός. Εδώ να πούμε ότι ο Σάκης Κούρτας έχει πάλι 5 πρωταθλήματα στα Superbike, έχει πάρει άλλα 2 κύπελα σε άλλες κατηγορίες. Ήταν ένας αθλητής πρότυπο για όλους εμάς που τότε μπαίναμε στους αγώνες. Κάτι αντίστοιχο με αυτό που περιγράφει με τον Βαλεντίνο Ρώση. Ήταν ο πρώτος Έλληνας οδηγός που ήταν τόσο επικοινωνιακός, χαμογελούσε ακόμη και τις λίγες φορές που έχανε, γιατί συνήθως κέρδιζε, και είναι ένας οδηγός που έχει τρέξει και με πολλές μάρκες, και με Honda και με Ducati και με Suzuki, και ήταν ένας οδηγός που έχει εκπροσωπήσει τη χώρα μας στο παγκόσμιο πρωτάθλημα Superbike. Σάκη, πώς ήταν εκείνη η αίσθηση να είσαι ο Έλληνας ανάμεσα στους κορυφαίους του κόσμου?
Η πρώτη αίσθηση ήταν τρομακτική όταν μπήκα μέσα στην πίστα και είδα όλες τις δαλίκες φωτιζόμενες μέσα με ανταλλακτικά μοτέρ, κινητήρες. Έβλεπα πολλά πράγματα τα οποία εντάξει, δεν τα είχα φανταστεί. Τότε δεν ήταν και το ίντερνετ, δεν ήταν το YouTube, δεν ήταν τόσο διαδεδομένα τα πράγματα. Και έτσι τα είδα από κοντά ξαφνικά και όλα. Βέβαια θεωρούσα πάντα ότι ήταν λάθος ότι έπρεπε να κάνουμε συμμετοχή στο παγκόσμιο. Γιατί εμείς δεν είχαμε μια μοτοσυκλέτα αξιοπρεπή, είχαμε μια μοτοσυκλέτα με ένα μικρό kit. Όπου τις πρώτες μέρες της εβδομάδας όταν ξεκίνησαν οι δοκιμές, κατάλαβαν κάποιοι σοβαροί άνθρωποι που ήταν ο Ντόλαντερ, το υπεύθυνος του HRC, το μυστικό τμήμα της Ευρώπης, ότι κάτι συμβαίνει εδώ πέρα. Αυτός πάει πολύ γρήγορα. Γιατί πάει γρήγορα, ήρθαν και κοιτάζαν τη μοτοσυκλέτα, είδαν ότι ήταν normal. Θέλαν να με βοηθήσουν και θα μου δίνανε ένα κινητήρα το Σάββατο το βράδυ. Δυστυχώς το Σάββατο το μεσημέρι έγινε το ατύχημα. Έσκασε ένα σωληνάς του λαδιού της μοτοσυκλέτας και έτσι είχαν σοβαρό ατύχημα, κάποιοι το ξέρουν. Και κόπηκε το χέρι μου. Έτσι λοιπόν δεν μπόρεσα να έχω αυτή την ευχάριστη στιγμή να οδηγήσω με ένα τέτοιο κινητήρα σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα. Και εκεί να σου πω ότι στις 118 συμμετοχές ήταν ο χρόνος μέχρι που έπεσα, ήταν μέσα στην εξάδα. Κάποιες στιγμές γινόταν δεκάδα και κάποιες στιγμές κατέβαζα ξανά. Οι δύο μοτοσυκλέτες που είδατε νωρίτερα, η μία φημίζεται για την υψηλή της τελική. Έχουμε πάει με το Σάκη σε συνθήκες ασφαλείας σε διάρκεια δοκιμής σε κλειστούς δρόμους μέχρι και 330 χιλιόμετρα την ώρα με τη μία από αυτές τις δύο μοτοσυκλέτες και πραγματικά είναι μια περίεργη αίσθηση, ειδικά όταν το κάνεις για πρώτη φορά. Οι οδηγοί που θα δούμε σε λίγο στην πίστα του Όστιν θα ξεπεράσουν τα 340 χιλιόμετρα την ώρα και είδαμε στον προηγούμενο αγώνα ο Μαρκέθ να κάνει ρεκόρ τελικής όλων των εποχών μέσα σε πίστα με 350,5 χιλιόμετρα την ώρα. Σάκη, πώς θεωρείς ότι αυτοί οι οδηγοί συνηθίζουν σε αυτές τις ταχύτητες και είναι κάτι που δεν τους κάνει καμία αίσθηση? Σίγουρα δεν τους κάνει καμία αίσθηση γιατί είναι κάτι που το κάνεις κάθε μέρα. Η προπόνηση είναι η προπόνηση αυτή που λέμε, όπως κάνεις γυμναστική και σηκώνεις 40, 50, 60, 70 κιλά ξέρω εγώ και σιγά σιγά το ανεβάζεις. Αυτή τη στιγμή αν τους προσθέσουμε και 30 χιλιόμετρα και 40 επιπλέον δεν νομίζω ότι έχουν κανένα πρόβλημα. Η προπόνηση, η καθημερινή προετοιμασία συγκεντρωμένη και προσιλωμένη σε αυτό το πράγμα δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Πώς βλέπεις το γεγονός ότι ξαφνικά φέτος έχουμε 5 εργοστάσια μέσα στο MotoGP, μάλιστα η μία εταιρεία έχει ακριβώς μια μοτοσυκλέτα που έχει το ίδιο όνομα με αυτήν που οδηγούσες με ένα R επιπρόσθετο, αλλά με την ίδια δομή κινητήρα, δηλαδή τετρακύλινδρος εν σειρά, 1000 κυβικά. Πώς το βλέπεις αυτό σαν μοτοσυκλετιστής? Είναι πια οι μοτοσυκλέτες παραγωγής κοντά σε αυτές τις αγωνιστικές ή το αντίστροφο? Σίγουρα είναι πάρα πολύ κοντά, ακριβώς δεν είναι, ούτε οι βάσεις του κινητήρα δεν είναι ακριβώς που έχουν ξεκινήσει και χτίζουν. Είναι κάτι πολύ διαφορετικό, αλλά αυτή η εξέλιξη και αυτό το ότι είναι πάρα πολύ κοντά έρχεται σε εμάς πολύ σύντομα. Μια ενδεχόμενη επιστροφή του Στόνερ στους αγώνες αντικαθιστώντας τον Πεδρόσα, αν δεν πάει καλά το θέμα της εγχείρησης, θα σου φαινόταν καλό? Θα πιστεύεις ότι μετά από αποχή τόσο μεγάλη θα μπορούσε άμεσα να πρωταγωνιστήσει? Από την εμπειρία μου θα σου πω ότι δεν θα μπορέσει να πρωταγωνιστήσει άμεσα. Η γνώμη μου είναι αυτή. Όλα βέβαια ανατρέπονται, αλλά πιστεύω ότι δεν θα μπορέσει άμεσα να πρωταγωνιστήσει. Πες μας τώρα τις προβλέψεις σου για τον αγώνα που θα δούμε αμέσως μετά τη συζήτησή μας, τον αγώνα του Όστιν. Η πίστα με την μεγαλύτερη ευθεία, 1200 μέτρα. Μια πίστα που γενικά ταιριάζει στη Honda και στην οποία έχει κυριαρχήσει τα δύο προηγούμενα χρόνια ο Μαρκέθ. Τον βλέπεις να ξανανεβαίνει εύκολα ή λιγότερο εύκολα στο πρώτο σκαλί του βάθρου? Ξέρεις ότι στους αγώνες όλα είναι τυχερά. Ξεκίνησε με τις καλύτερες συνθήκες στο Κατάρ και έκανε μια έξοδο και έχασε τον αγώνα. Όλα παίζουν στους αγώνες, όλα παίζουν. Αστάθμιτοι παράγοντες υπάρχουν δίπλα μας παντού, στο χιλιοστό του δευτερολέπτου συμβαίνουν όλα. Νομίζω όμως ότι θα δώσουν μάχη σκληρή με τον Μαρκέθ και εκεί νομίζω θα δουλέψουν και τα Ντουκάτι καλά. Ευχαριστούμε λοιπόν τον Σάκη Σκούρτα. Ήταν μεγάλη μας τιμή να είναι εδώ μαζί μας, να κάνουμε την ωραία βόλτα, να ακούσουμε αυτές τις σοφές αγωνιστικές κουβέντες από έναν οδηγό που έχει κάνει στην καριέρα του όλα αυτά τα πράγματα. Έχει κερδίσει τους αγώνες, έχει φύγει, έχει ξαναγυρίσει στους αγώνες, έχει ανέβει σιγά σιγά πάλι σε κορυφαίο επίπεδο και ασχολείται βέβαια και η ζωή του είναι
η μοτοσικλέτα όπως και η ζωή των παιδιών του. Ευχαριστούμε λοιπόν πολύ, Σάκη, και να περάσουμε, να συνδεθούμε με την πίστα του Τέξας για να παρακολουθήσουμε τον δεύτερο αγώνα του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Ταχύτητας Μοτοσικλετών του MotoGP του 2015, που ο TTV σας προσφέρει για 4η συνεχόμενη χρονιά και για 2 ακόμη χρόνια στην ελληνική τηλεόραση τουλάχιστον.